30 χρόνια σατανιστής. 30 χρόνια σατανιστής. Τι τώρα, τι μιλάμε για ψιλοπράγματα νομίζεις ότι είναι. Ανθρώπου ρε και έμαθε. Ναι ρε, γιατί αφού έχει πιει από άνθρωπο ένα. Και από το δικό του έχει πιει. Από το δικό του να πάντα σωρό. Τώρα που ξέρει να το ρίχνω μέσα και το φυτά. Οι χριστιανοί γι' αυτό έχουν τη μετάνοια, βέβαια. Πώς να μας ελύσει ο... Μήπως μετάνοια θα μας τα λέει. Με το αίμα μου έκανα συμβόλαια, ποιος με φύρασε, με το αίμα μου πλέρωνε. Δεν είναι το στέκι μας εδώ, τι θέλουμε εμείς εδώ. Πάμε να φύγουμε, δεν είναι το σπίτι μας. Δύο φίδια, ο Βόας και εδώ μέσα όλη η φάρα των φιδιών εδώ μέσα. Τι οχές, τι αστρίτια. Όλα τα δηλητηριώδη εδώ μέσα. Πάτε με το Χριστό μου το στάδο στο χέρι, θα κερδίσετε ρε η πίστη. Τίποτα δεν θα κερδίσει. Θα πεινάσετε ρε. Ναι, ναι. Εσείς και τα εγγόνια σας. Χριστιανοί σου ο άλλος. Όλα στην ταυτότητα. Στα Άσε να τους έχουμε πόλη. Τώρα που θα τους δώσουμε και την εχθρή. Η συμμορία έχει πόλη. 3,5 χρόνια μόνο είναι. Με τι νομίζεις, τα δώσαμε αυτοκίνητα, τα δώσαμε όλα τζάπα. Πάρτε με κάρτες όλα τζάπα. Θα περάσουν οι βλάκες και μετά τα βούλια τα ρίχναμε και τους τώρα δεν τα πείσουν. Λοιπόν Βασίλη, 666 υπογράφεις, δεν θέλεις. Θα μπείτε όλοι μέσα στο κατούμι έτσι εδώ. Θα πάτε όλοι κάτω. Όλοι θα το πάρουν στις ταυτοτητούλες. Θα δείτε πόσοι από εδώ μέσα θα πείτε το ναι. Και πρώτος ο Αντωνάκης σας μου κάνει. Λέει εγώ δεν συμβιβάζομαι. Ψωμί και αλάτι, 7 μέρες το έκανα. Ούτε να φάει σε κάτω, ξέρω στο ζάκια με την πείνα και την τύψη. Άμα είναι στην εκκλησία του Θεού δεν θα πάθουν τίποτα. Αν είναι όμως μαζί μας και έχουν να πάθουν.